Έχεις βγει ποτέ έξω με τους φίλους σου για να φάτε και δεν μπορείτε να αποφασίσετε σε τι είδους φαγητού θα πάτε? Είναι αυτός που θέλει να φάει ιταλικό, ο άλλος που θέλει να φάει μεξικάνικο και ο άλλος ο μαλάκας στη μέση που θέλει να φάει ελληνικό. Τότε έρχομαι εγώ. Θα πάω σε εστιατόρια της Θεσσαλονίκης που έχουν φαγητά ξένων χωρών που μπορεί να είναι απολύτως σκατά ή και από τα καλύτερα μαγαζιά που έχω πάει. Ξεκινώντας με Ιταλία. Oh God, it's so good. Το εστιατόριο που θα πάμε είναι αυτό. Άρα μάγκες, φύγαμε. Φτάσαμε λοιπόν και είμαστε έτοιμοι τώρα να μπούμε μέσα και να δοκιμάσουμε τις μακαρονάδες που έχουμε. Άρα φύγαμε. Εδώ πέρα το μενού. Καταλήγω να παίρνω ένα πιάτο με γαρίδες και ντομάτα. Πήγαμε να δοκιμάσουμε. Μόλις παραγγείλαμε και ήρθε ο σεφ εδώ πέρα και μας λέει ότι μπορούμε να κάνουμε tour το μαγαζί για να το δείξουμε στο βίντεο. Άρα, ναι, πήγαμε. Come da porta picchita va bene, se tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come da bene in cave di I love you. Πάμε να βρούμε ένα μέρος για να κάνουμε το review. Το μαγαζί μου άρεσε πολύ και εσωτερικά και εξωτερικά. Μπλα μπλε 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 μπλου μπλου μπλου. Ένα ολικό το μέρος θα κάνουμε ένα rate 9,5 στα 10.